Εγώ πριν ξεκινήσουμε με τον κύριο Υπουργό, θέλουμε να μας πει μια καλή ατάκα, όπως τη σιωπή των αμνών που είχε, γιατί στις ατάκες έχει σηκώσει πολύ ψηλά τον πύχη. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους. Και ευχαριστούμε πολύ για τα 20 χρόνια του Μέγκα που εχθές είχαμε και γενέθλια. Και τα επόμενα 20 καιράκια να είναι γεμάτο επιτυχίες και λάμψη. Και να είναι γεμάτο φως που έχετε δώσει πολύ στον κόσμο. Ο κόσμος σας χαίρεται. Δεν ξέρω αν θα είστε εσείς μετά από 20 χρόνια. Αλλά η επιτυχία σας μέχρι τώρα, μην νομίζετε ότι μπορεί και να μην είστε, μπορεί και να είστε. Σωστά. Πάντως και να μας τιμάτε, άμα εκλεγείτε, να μας τιμάτε εκεί στο Μέγκα. Αυτό είναι σίγουρο. Μεγάλη τιμωρία θα είναι να είμαστε άλλα 20 χρόνια μαζί. Λοιπόν, να σας ευχαριστούμε. Δεν είμαι πάρα πολύ ο άνθρωπος της τηλεόρασης, το γνωρίζω. Αυτό πήγα να πω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε. Είναι και δυο μας τιμή. Βεβαίως. Χαρά δικιά μου. Και χαρά μας που σας έχουμε εδώ. Και σας ευχόμαστε και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί είναι μια πρωτόγνωρη διαδικασία εκεί στη Νέα Δημοκρατία που ξεκινήσατε τώρα και μας εκπλήξατε όλους. Είναι μια διαδικασία η οποία αυτή τη στιγμή έχει πραγματικά μπολιάσει τον κόσμο με μια διάθεση έτσι ενθουσιώδη, και νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που ο κόσμος αυτός που χάσαμε στις εκλογές, γιατί χάσαμε πάνω από 1 εκατομμύριο κόσμο που δεν πήγε να ψηφίσει, αυτός ο κόσμος επανέρχεται γιατί του δώσαμε το κίνητρο πρώτον να συμμετάσχει ενεργά σε κάτι το οποίο θα δώσει την ύπατη, την ανώτατη επιλογή που μπορεί να έχει ένας απλός οπαδός του κόμματος, να βγάλει τον αρχηγό του, και δεύτερον του δίνει και το δικαίωμα να ξανασκεφτεί όλα όσα γίνανε, να μας ακούει εμάς να τα σκεφτόμαστε επίσης παρουσία του και να αισθάνεται έτσι ότι μπήκε σε μια δημοκρατική συμμετοχή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, και σημαντικότερο βέβαια απ' όλα είναι ότι για πρώτη φορά γίνεται αυτό στο κόμμα, ότι η βάση θα βγάλει τον αρχηγό και καμία μεθόδευση, αν θέλετε, μηχανιστική αντίληψη, δηλαδή η διαδικασία προσωπικών μηχανισμών. Αυτά τελειώσανε, πεθάνανε, πάμε κατευθείαν στη βάση. Με το καλημέρα τα βάλετε όλα στο τραπέζι. Λοιπόν, εγώ θα σας ρωτήσω καταρχήν αυτό που είχατε δηλώσει, μου φαίνεται στην αρχή της εκστρατείας σας, ότι η ψηφοφορία θα είναι γύρω στις 600-700.000. Πώς πιστεύω ότι θα είναι αυτοί που θα ψηφίσουν στις εκλογές της Νέας Δημοκρατίας? Να σας πω κάτι στην αρχή. Το πρώτο που είπα όταν χάσαμε είναι να έχουν ψηλά το κεφάλι, και το είχαμε. Το δεύτερο που είπα μετά είναι το Ριάκι να γίνει ποτάμι. Φύγαμε από το ποτάμι και πιστέψτε με, πάει για μεγάλο χήμαρο, δεν είναι για κάτι το απλό. Το θέμα είναι αυτός ο κόσμος, και αυτή είναι και η δικιά μου η παράκληση προς τον κόσμο που μας ακούει, και χαίρομαι που το λέω εδώ στο Μέγκα που γιορτάζει. Είναι μια γιορτή και αυτό που θα πω, δηλαδή αν όλος αυτός ο κόσμος κατευθυνθεί στην κάλπη, έχουμε πετύχει μια πάρα πολύ μεγάλη γιορτή δημοκρατίας για τη Νέα Δημοκρατία. Και ταυτόχρονα θα έχουμε δώσει και κύρος στον αρχηγό, θα έχουμε δώσει και το δικαίωμα στον κόσμο να αισθανθεί ότι από εκεί που ήταν ο ασθενής και έμεινε σπίτι του, γίνεται με την ψήφο του ο γιατρός που πάει να γιατρέψει αυτή την κατάσταση, και επιτέλους θα αισθανθεί και ο κόσμος ότι ξαναενωνόμαστε, γιατί αυτό είναι το κυριότερο που πρέπει να γίνει στην πρώτη φάση, να ξαναείμαστε όλοι μαζί, να ενώσουμε το κόμμα, να ενώσουμε την παράταξη, ούτως ώστε να μπορέσουμε μετά και να διευρύνουμε την επιρροή μας σε όλο το πολιτικό φάσμα. Σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, βλέπουμε τώρα, σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις που βγήκαν, ότι εσείς έχετε ένα προβάδισμα. Είτε καλός είτε κακός, οι δημοσκόποι δυσκολεύονται λίγο να τα βρουν αυτά τα πράγματα. Πιστεύετε ότι η διαδικασία να πάτε στον κόσμο, να μην βγει, ας πούμε, ο επόμενος αρχηγός από το συνέδριο, αυτό που έγινε με το καταστατικό, το να πάτε στον κόσμο, ήταν αυτό που ουσιαστικά ανέδειξε τη δικιά σας δυναμική στη βάση της παράταξης? Νομίζω ότι έχετε δίκιο. Αυτό το οποίο με ζήτησε στην αρχή, γιατί μου αρέσει να είμαι ειλικρινής, ο Δημήτρης Αβραμόπουλος το έθεσε πρώτος. Και είπε αυτός ότι πρέπει να φύγουμε από το συνέδριο το σκέτο και να πάμε κάτω στον κόσμο. Αμέσως εγώ το δέχτηκα αυτό και επιχειρηματολόγησε υπέρ αυτής της άποψης. Το δέχτηκε και ο Παναγιώτης. Το δέχτηκε μετά και το κόμμα Οργανωτική Επιτροπή τώρα. Και έτσι τελικά κατορθώσαμε να πάει απευθείας στον απλό τον οπαδό, και νομίζω ότι αυτό δίνει και στον κόσμο, αν θέλετε, τη δύναμη του δικαιώματος που απέκτησε να πει εκείνος τι θέλει. Και επειδή αυτά τα οποία είχαν συμβεί για τον κόσμο, τον είχαν τραυματίσει, είναι πολύ συγκεκριμένα. Δηλαδή ο κόσμος είχε αισθανθεί ότι υπήρχαν κλειστές πόρτες. Ο κόσμος είχε αισθανθεί ότι δεν είχε το δικαίωμα της συμμετοχής σε βασικές αποφάσεις. Τουλάχιστον να πει τη γνώμη του. Όχι απλώς ο κόσμος.
το μέλος μιας τοπικής, όχι το μέλος τοπικής, ο πρόεδρος της νομαρχιακής, να έχει το δικαίωμα να μιλήσει, να ακουστεί. Αυτό δεν έγινε. Και τώρα αυτοί οι άνθρωποι που ξαφνικά αποκτούν αυτό το δικαίωμα, αισθάνονται και ένα μεγαλύτερο ενθουσιασμό. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το πρωτόγνωρο και το πάρα πολύ ελκυστικό. Εγώ θα το ήθελα για παράδειγμα το ίδιο πράγμα να ακολουθήσουμε μετά και για τον χώρο της νεολαίας. Να εκλέξει και εκείνη δηλαδή τον αρχηγό της με την ίδια διαδικασία. Το debate όμως δεν είναι μια συνέχεια αυτού του πράγματος. Δηλαδή, εντάξει, οι εκλογές να είναι στην βάση και το debate εγώ την έσω ότι είναι σαν να είναι το επόμενο στάδιο. Πάντα ότι είσαστε αιρετικός και μου αρέσει αυτό το λόγο ότι είστε αιρετικός. Θα σας πω για το debate τη δικιά μου άποψη, η οποία είναι άποψη νομίζω που συμβαδίζει και συμπλέει με αυτό που λέγει ο κόσμος. Δηλαδή, θα το πω ξεκάθαρα. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος είναι τραυματισμένος. Η Νέα Δημοκρατία έχει υποστεί μια βαριά ήττα. Έχουμε απέναντι το Πασόκ που έχει ήδη φτιάξει κυβέρνηση. Το να κάτσουμε εμείς και μεταξύ μας να τσακωνόμαστε, αν θέλετε καλύτερα να το πω, να διαπληκτιζόμαστε. Δεν λέω να βγάλουμε τα μάτια μας, να διαπληκτιζόμαστε. Και να είναι απέναντι οι αντίπαλοι μας, οι οποίοι θα μας παρακολουθούν με μεγάλη ικανοποίηση και χαρά, είναι ό,τι χειρότερο μπορεί σήμερα να κάνει στον κόσμο. Ο κόσμος θέλει να είμαστε ενωμένοι, και αυτό είναι το πρώτο ζητούμενο, να μην δείχνουμε προς τα έξω διαφορές τέτοιες που να τραυματίζουν αυτή την ενότητα, ό,τι είναι να το συζητάμε μεταξύ μας, με απόψεις που εκφράζονται με κάποιο πολιτικό πολιτισμό πάντως, σίγουρα, και όχι με το να βγάλουμε τα σπαθιά και να κάνουμε, αν θέλετε, ένα πολιτικό reality, όπου θα βγει ο καθένας και θα τα ρίχνει στον άλλον. Θα ήταν ό,τι χειρότερο για μας και θα ήταν μια παράσταση υπέρ του Πασόκ. Αυτό δεν το δέχομαι με τίποτα και γι' αυτό το λόγο το απέρριψα. Και χαίρομαι που το απέρριψε και ο Παναγιώτης Ψωμιάδης. Ούτε ακόμα και αν είχατε συμφωνήσει ότι θα μιλήσετε για 2-3 θέματα, ας πούμε, εξωτερική πολιτική. Κοιτάξτε, θέλουμε να κρατήσουμε αυτό το επίπεδο. Εμένα δεν με νοιάζει μόνο αυτό που σας είπα πριν, να ενώσουμε το κόμμα. Με νοιάζει το ενωμένο κόμμα τι θα κάνει και την επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα είναι η μέρα που θα είμαστε μεταξύ μας σύμμαχοι όλοι. Δηλαδή, σήμερα υποτίθεται ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση των θέσεων της Ντόρας με μένα, του Παναγιώτη με την Ντόρα ή με μένα. Αυτό την επόμενη μέρα δεν θα υπάρχει. Θα είμαστε όλοι συμμαχητές στα ίδια έδρανα, γύρω από το ίδιο τραπέζι, θα συναποφασίζουμε. Ο καθένας θα έχει ένα μεγάλο εκτόπισμα και μια μεγάλη εμβέλεια στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Θα είμαστε αδέρφια, θα είμαστε συμμαχητές και έτσι πρέπει να αισθανόμαστε από τώρα. Προς Θεού λοιπόν, μην χαλάσουμε τις καρδιές μας άνευ λόγου και ταυτόχρονα υπερασπιζόμενοι τις θέσεις μας, αλλά να μην δίνουμε και δικαιώματα στο Πασόκ. Τώρα, μια που το λέτε για την επόμενη μέρα, σας είδα τώρα λίγο που συζητήσαμε, που είπατε πολλές φορές τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Σε περίπτωση, ας πούμε, που κερδίσετε εσείς, τι θα πείτε στην Μπακογιάννη, τι θα της προτείνετε, ή αν κερδίσει η Μπακογιάννη, τι περιμένετε από αυτήν να κάνει για εσάς, για να βγει αυτή η παράταξη ενωμένη? Θα το πω με μια γρήγορη πρόταση. Θα σεβαστώ τον νικητή και ταυτόχρονα θα σεβαστώ και τον νικημένο. Δηλαδή, εάν ο νικητής είναι ένας από τους άλλους δύο, θα το σεβαστώ απολύτως. Αυτό δείχνει μεγαλοψυχία, έτσι, όσον αφορά τον ηττημένο. Αυτό είναι το δείγμα της μεγαλοψυχίας. Εάν είναι ηττημένος, ο σεβασμός στον ηττημένο δείχνει. Αν είναι ηττημένος, θα πρέπει να υπάρχει ο ανώτατος πολιτικός πολιτισμός. Ακριβώς. Και να αισθανθεί ο καθένας ότι είμαστε μία ενωμένη γροθιά, πραγματικά ενωμένη γροθιά, απέναντι στον χώρο της άλλης πολιτικής άποψης. Το λέω πρακτικά, ας πούμε, τι θα της προτείνετε στην τηλεόραση? Πείτε ότι κερδίζετε εσείς. Δεν το πω και αυτό από τηλεόραση. Θα τις προτείνω. Θα υπάρχει μια συζήτηση στην οποία θα συζητήσουμε. Είτε θα μου προτείνει, είτε θα τις προτείνω. Αυτό είναι ανθρώπινο. Θα προτείνει, ξέρεις, θα προτείνει την επόμενη φορά να είστε πιο προσεκτικοί όταν λέτε για πρόορες εκλογές. Στον Πρόεδρο. Στον Πρόεδρο. Ναι, διότι σας άκουσα να λέτε ότι εγώ δεν εισηγήθηκα πρόορες εκλογές. Σας άκουσα εσείς να το δηλώνετε. Εννοώντας ότι κάποιοι άλλοι το εισηγήθηκαν. Θεωρείτε ότι ένα μεγάλο κομμάτι της ήττας και της οργής του ψηφοφόρου της Νέας Δημοκρατίας ήταν οι πρόορες εκλογές? Εγώ θεωρώ ότι στην πολιτική δεν χαρίζεις ούτε 6 μέρες, όχι